Smile. Από την αρχή της χρονιάς ήταν να βρεθούμε πρώτα απ' όλα στο Final Four εδώ πέρα και από εκεί και πέρα να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Νομίζω ότι άξια βρεθήκαμε στην πρώτη θέση, το δείξαμε και με τα αποτελέσματα που είχαμε εδώ πέρα. Τα κορίτσια κάνανε μια πολύ καλή προσπάθεια, γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από τη συνολική τους προσπάθεια και από τις πιο μεγάλες που έχουν μεγάλη εμπειρία από την Α1 τόσα χρόνια και από τις μικρές. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Νομίζω ότι ο Ναυτικός Όμιλος Ρεθύμνου αξίζει να είναι στην πρώτη κατηγορία. Συγχαρητήρια και στην ομάδα της Ηλιούπολης, όπως και σε άλλες ομάδες, για τη χρονιά φέτος και για την Ηλιούπολη που ανέβηκε αυτή στην πρώτη κατηγορία και της εύχομαι ό,τι καλύτερο. Και εμείς από την πλευρά μας του χρόνου ξέρουμε ότι το επίπεδο είναι τελείως διαφορετικό. Θέλει προσπάθεια και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και εμείς το καλύτερο για να προσπαθήσουμε να μείνουμε στην κατηγορία για την επόμενη χρονιά. Αρχικός μας στόχος ήταν η παραμονή μας στην κατηγορία και να βοηθήσουμε και τις μικρές να παίξουν, να πάρουν εμπειρίες, να βελτιωθούν, να μπορέσουν αύριο μεθαύριο να πάρουν τη θέση μας. Εμείς προσπαθήσαμε να είμαστε όσο γίνεται πιο βοηθητικές και πιο υποστηρικτικές για εκείνες. Δεύτερος στόχος ήταν η άνοδος φυσικά, την οποία προσπαθήσαμε πάρα πολύ, δουλέψαμε σαν οικογένεια, σαν ομάδα. Βοηθήσαμε πολύ μία την άλλη, ήρθε και η Αμάντα και συμπλήρωσε αυτό το κομμάτι που μας έλειπε και πάνω απ' όλα είχαμε καλό κλίμα, το ευχαριστιόμασταν και περνούσαμε όμορφα σαν παρέα. It was really nice to come back and play with these girls. I think we played very well in these 3 games. We played very well as a team, and I'm very proud of everyone. And it was really fun to be back. And I love Chris.